Nicholas Project. Filming your brand. Αναπτύξτε την επιχείρησή σας με βίντεο. Είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε να δημιουργήσετε βίντεο που θα αυξήσουν τις πωλήσεις σας. Γιατί η βιντεογραφία είναι απαραίτητη. Η βιντεογραφία αποτελεί τον πιο δυναμικό σύμμαχο στην ψηφιακή επικοινωνία. Προσφέρει μια άμεση συναισθηματική σύνδεση που μετατρέπει τους θεατές σε πελάτες. Το βίντεο δημιουργεί μια ισχυρή οπτική αφήγηση που προσελκύει και εμπνέει το κοινό ξεπερνώντας τους περιορισμούς του απλού κειμένου. Ένα στοχευμένο βίντεο λειτουργεί σαν ψηφιακός πρεσβευτής, παράγοντας μετρήσιμα αποτελέσματα και αυξάνοντας τη μετατροπή πωλήσεων. Βίντεο προϊόντων. Αναδείξτε τα πλεονεκτήματα. Τα βίντεο προϊόντων δείχνουν τις δυνατότητες. Εξηγούν πώς το προϊόν λύνει προβλήματα. Δείχνει το προϊόν σε δράση, λύνοντας απορίες. Αναδεικνύει τα μοναδικά χαρακτηριστικά του. Βίντεο υπηρεσιών. Εξηγήστε την αξία σας. Εξηγήστε πώς μπορείτε να βοηθήσετε τους πελάτες σας. Δείξτε την αξία που προσφέρετε. Εξηγήστε την διαδικασία βήμα-βήμα. Δημιουργεί εμπιστοσύνη και σιγουριά. Βίντεο εταιρικής ταυτότητας. Δημιουργήστε μια ισχυρή εικόνα και συναισθήματα. Δείξτε την κουλτούρα και τις αξίες σας. Αφηγηθείτε την ιστορία της εταιρείας σας. Δείξτε τι είναι σημαντικό για εσάς. Μοιραστείτε το όραμά σας για το μέλλον. Επιτυχημένα βίντεο marketing παραδείγματα από διάφορους κλάδους. Μάθετε από τους καλύτερους. Αναλύουμε τα καλύτερα βίντεο. Σχεδιάζουμε την δική σας στρατηγική. Μετράμε τα αποτελέσματα. Δημιουργήστε το επόμενο βίντεό σας. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα. Ας δημιουργήσουμε μαζί κάτι μοναδικό και επιτυχημένο. Επικοινωνία, σχεδιασμός, παραγωγή. Nicholas Project. Filming your brand.